Γεια σας παιδιά, πάμε σάκι εδώ και σήμερα να παίξουμε Grammy League Soccer 17 χρόνια. Πάμε να αρχίσουμε, να δούμε ποιος θα είναι ο αρχηγός μας. Έφτανε Μπαπέ. Πήγε Μπαπέ. Πήγε Μπαπέ. Πήγε Μπαπέ. Πάμε! Μπαπέ είναι αρχηγός μας. Λοιπόν, να ξέρετε, αυτή θα είναι σειρά. Μέχρι να βγει το 18. Θα κάνουμε μια σειρά. Grammy League Soccer. Εντάξει, να δούμε λίγο τους παίκτες μας. Πήγε αυτός. Εντάξει, ο Τσίουεν. Λέτε, ωραία. Μ' αρέσει ο Τσίουεν. Πάμε μωρέ! Με Μπαπέ κορυφή. Πάμε. Ας ξεκινήσουμε τη σεζόν με νίκες. Ένα παιχνίδι σε κάθε επεισόδιο θα είναι αυτή η σειρά. Το ξέρετε. Πάμε. Ποια μένα είναι αυτή μωρέ. Τι είναι αυτά. Άντε πια πέτσε καλά. Πέτσε καλά μωρέ. Άντε πια. Άντε και εσύ με τα λάθη σου. Πάμε λοιπόν πέ. Πάμε. Έφυγες ρε. Έφυγες ρε. Πλάσα ρε. Ναι ρε Μπαπέ ρε. Ναι ρε Μπαπέ. Άντε πια. Έχω τον άλλο το μαύρο εκεί πέρα και λοιπόν. Τον άρεσε εκεί. Άντε. Ναι ρε Μπαπέ. 1-0. Μωρέ Μπαπέ. Έφυγες. Μωρέ Μπαπέ και το 2. 2-0 Μπαπέ. Νόμιζα ότι αυτό το μάτς τελείωσε. Ναι. Άντε ρε μαύρε, άντε ρε μαύρε. Άντε ρε μαύρε. Να βρω Μπαπέ. Έφυγες πούγιο, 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 πούγιο. Μπαπέ χατρίκ. Ναι. Έτσι απλά. Μπαπέ. Κέντ. Έλα ρε Κέντ. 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 Πούγιο. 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 Τι κάνω. Τι έκανα χαζός. Γιατί είναι παπακόρο. Τι είμαστε. Λούκες. Μπαπέ θα μια καλή κεφαλιά. Κορνέρ. Ματσικέι. Βάλ' το εκεί μωρέ. Πότο. Δεν έβλεπα ρε. Τελείωσε η καριέρα του. Τελείωσε, όχι. Τελείωσε. Όχι. Ο μαύρος. Όχι, δεν είναι. Πάμε μήχρονο με 3-0. Ράτρικε Μπαπέ. Δυνατά. Μπαπέ. Αχ ρε παιδιά.
Αχ, δεν μ' άντε ρε μ' έκανες το σκαρκανό. Πούγιο. Τι κάνω. Αν δεν βάλω πέμπτο, τέταρτο και πέρα να δει, δεν θα είμαι ευχαριστημένος. Δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένος. Να ζητώ μου δεις και οδηγίες. Ξέρω. Εμπαπέ! Αχ, πάρτε το. Πάμε ρε. Ρε μαύρε. Άντε πια. 4-0. Πάμε για πέμπτο. Εμπαπέ έκλεψε. Τώρα άντε πια. Πού τρέφτεται. Τι φάουλ ήταν τώρα. Ακριβίας. Φάουλ. Εμπαπέ. Πού γιώτησε πατήν ρε. Καλά Λούκας. Κάτι κάθεται Εμπαπέ. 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 Θέλω πέντε ρε Εμπαπέ. Κάνω κάτι καλά. Μπράβο ρε μαύρο. Δείτε σε φέρνω σου. Πούγιο. Πούγιο. Άρε πέντο. Πούγιο. Άντε για. Τόνι. Γιάννη θυμάσαι Τόνι. Τώρα Πούγιο. Τι ώρα που είσαι. 5-0. Ευχαριστημένος. Βλέψουμε. Μπράβο ρε Λούκας. Καλή παλιά. Έλα ρε Παπέ. Πάμε. Κυνήγατε. Μπράβο. Παπέ. Μια καλή σέντρα. Όχι. Τρίπλα. Ρέμπα. Κόρνερ του Εμπαπέ. Κεφαλιά του Πούγιο. Δεν μπήκε. Έτοιμος να πανηγυρίσουν. Καλό μπράβο Εμπαπέ. Τι πια. Ωραία. Πάμε ρε Εμπαπέ. Θεία σου το κάνω. Μέσα είναι. Εμπαπέ. Πούγιο. Μαγιά για Εμπαπέ. Εμπαπέ κυνηγάει. Αλλά έχει το Μακέι. Ο Μακέι τη έντρα για το Πούγιο. 5-0. Ωραία. Πολύ ωραία. Πούγιο. 5-0 λοιπόν παιδιά. Πάμε να δούμε ποιους παίκτες θα βγάλει για να κλείσω το βίντεο. Είναι εδώ κάποιους παίκτες. Ω, Μόντριξ, θα βάλει Χάμες. Δεν μπορώ να τους αγοράσω βέβαια. Δεν έχω λεφτά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Άρεσε. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά.